Γεια σας παιδιά, και είμαι μαζί με τον Δημήτρη, το φίλο μου, και θα κάνουμε για πρώτο βίντεο μια φάρσα που θα μιλήσω εγώ. Λοιπόν, ακούστε να γελάσετε τώρα. Λοιπόν, παίρνουμε θα πάρουμε στα Ιωάννινα, στο Βόλο βασικά, θα πάρουμε το σουβλατζίδικο η Βοσκοπούλα. Λοιπόν, ακούστε τώρα να γελάσετε. Λοιπόν, πάμε. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας, θα σας ήθελα να παραγγείλω. Τι θέλατε? Να παραγγείλουμε. Από πού παίρνετε? Μας συγχωρείτε, έχουμε κάνει λάθος. Συγγνώμη, δεν πέτυχε, μου τη σήκωσε ένας πουτσόγερος. Πάμε άλλη μια φορά, άλλη μια. Πάμε σε άλλη. Πάμε όχι στο Βόλο καλύτερα, γιατί Πάμε είναι Περιστέρι. λίγο μαλάκες. Πάμε Περιστέρι, μωρέ. Μαλάκα, όχι Περιστέρι, μαλάκα, όχι Περιστέρι. Έλα. Να πεις. Όχι, θα το καταλάβουνε ότι κάνω φάρσα, οπότε θα μιλήσω κανονικά. Ωραία, και θα πούμε... Έχω πεθάνει στα γέλια. Λοιπόν, Πάρ' το. ποιο? Τηλέφωνο. Εδώ στοιχεία ρε βλάκα. 2. Να πάρουμε το πολετίνο. Πώς το Όχι ρε βλάκα, πάρε εδώ. θυμάσαι? Λοιπόν, παίρνουμε. πάμε άλλη μια. Καλέσατε το κρέας στην πυρά. Ναι, Δοκιμάστε. Κυρία στην πυρά, παρακαλώ. ναι, γεια σας, θα ήθελα να σας παραγγείλω. Ναι, έχετε ξαναπαραγγείλει από εμάς? Όχι. Δώσαμε ένα όνομα. Με λένε Λάμπη. Τι λέει στο κουδούνι? Συγγνώμη, ένα λεπτό. Το σουβλατζί δικό σας, έχουμε μπερδευτεί, ένα λεπτό. Πού είναι? Ορίστε. Το σουβλατζί δικό σας πού είναι? Στην πλατεία Βέγκλερη. Μας συγχωρείτε πάρα πολύ, έχουμε κάνει ένα λάθος. Πήραμε αλλού, μας συγχωρείτε. Γεια σας. Έλα ρε βλάκα. Έλα, εντάξει, ρε βλάκα, δεν αντέχω άλλο. Άντε, πάρε εσύ να πούμε τώρα. Λοιπόν, Ρε βλάκα, κάτι πουτάνετε, μαλάκα. Κάθομαι εγώ να ακούω. Πάρε εσύ. Να σε δω. Λοιπόν, παίρνω εγώ. Ωραία. Δεν μπορώ. Μόνο μη γελάς. Πάμε. Για να δούμε τώρα. Σε κρίζει ο Παναγιώτας. Πάμε πίσω. Σήκωσε τον πουτάνα. Να διόρισα. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα να παραγγείλω. Ναι. Σουβλάκια έχετε? Ναι. Ωραία. Θα ήθελα 5 σουβλάκια. Για τα καλαμάκια χοιρινά ή με πίτα τυλιχτά? Πίτα γύρω απ' όλα. 5 με πίτα γύρω απ' όλα, έτσι? Όχι, τα 4. 4 με γύρω απ' όλα, ναι. Ναι, το ένα να είναι με γύρω κοτόπουλο. Άρα 3 με γύρω χοιρινό, 1 με γύρω κοτόπουλο, ναι. Ναι, αυτό. Απ' όλα μέσα. Ναι, να βάλετε και κέτσαπ Να βάλουμε και κέτσα. Πού? στην πίτα. Κοτόπουλο ή στο γύρο το χοιρινό? Στο κοτόπουλο χοιρινό. Στο κοτόπουλο το χοιρινό ή στο γύρο το κοτόπουλο? Στο γύρο. Στο γύρο το χοιρινό. Ναι, αυτό. Μπράβο. Στο γύρο το χοιρινό και στα 3 να έχουν με κέτσαπ, έτσι? Ναι, Και τα 3 θα έχουν κέτσαπ. ναι, 3 πίτα γύρω χοιρινό λοιπόν με κέτσαπ και 1 πίτα γύρω κοτόπουλο απ' όλα, ναι. ναι, Αυτά είναι. ναι. Πού θα τα στείλουμε? Να μου τα φέρετε στο σπίτι αρχικά, να σας πω την οδό. Ναι, Είναι δίπλα από την πλατεία. ναι. Ξέρετε την Τεύθυδος? Φέστιδος. Τεύθυδος, Έτσι. ναι, 55. Φέστιδος 55 το όνομα. Μπάμπης. Μην πει Μπάμπης.
Τι όροφος? Πέμπτος. Πέμπτος όροφος. Ναι. Ποια περιοχή είμαστε? Περιστέρι. Περιστέρι στην Αντσούπολη. Ναι. Στην Αντσούπολη. Εσείς είσαστε Αλάνη, τα πιάνετε αυτά. Δεν σε άκουσα, Είσαστε Αλάνη, τα ξέρετε εσείς. Τα πιάνω, Άρε μεγάλε. Μπράβο. Έγινε. Να σας πω, Ναι, ναι. πόσο κάνουν όλα αυτά? Κάνουνε 8 ευρώ. Πω, τόσο ακριβά. Έλα ρε, από 2 ευρώ το ένα έχει. Μου κόπηκε η πείνα τώρα. Τι να κάνω. Εντάξει. Δεν μπορώ τότε, δεν έχω τόσα λεφτά, έχω μόνο 5 ευρώ. 5 ευρώ θα πάρεις μόνο 2 σουβλάκια. Όχι, δεν μπορώ. Οπότε άκυρο. Άκυρο. Εντάξει. Ναι. Γεια σου μεγάλε. Γεια σου, Γεια. μικρέ. Το μαλλί μου είναι... Shit. Φίλε, έκανα 2 Λοιπόν. αποτυχημένες κολοφάρσες κάνω. Τέλειο ήτανε. Λοιπόν, so guys, αυτό ήταν το πρώτο μας βίντεο. Πρώτο. Το άλλο το διαγράψαμε. Τέλος. Αν και αυτός δεν έκανε φάρσα, Κοίτα, όταν αυτοί θα- έκανα αποτυχημένες. δεν πειράζει, έκανα εγώ. Αλλά στο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε με φάρσα, θα κάνει και αυτός και κάπου αλλού σε πιτσαρία. Γι' αυτό, παιδιά, σας αποχαιρετούμε. Γεια! Σκάσε ρε κλανιάρι.